Ικανοποίηση και χαρά στο Πανελλήνιο προκάλεσε η απελευθέρωση των δύο Ελλήνων στρατιωτικών που κρατούνταν από την 1η Μαρτίου στην Ανδριανούπολη. Σχολιάζοντας τις εξελίξεις, ο Σεραίος Αναπληρωτής Γραμματέας Διεθνών Σχέσεων της Νέας Δημοκρατίας Τάσος Χατζηβασιλείου χαρακτήρισε αρχικά αναπάντεχη την κίνηση απελευθέρωσης, την οποία και απέδωσε στην πίεση που άσκησαν οι Αμερικανοί στην τουρκική κυβέρνηση. Σύμφωνα με τον κύριο Χατζηβασιλείου, με τους δασμούς που έχει επιβάλει ο Τραμπ και στην υποτίμηση της τουρκικής λίρας, οι οικονομικές πιέσεις είναι αφόρητες, ενώ ο Τούρκος πρόεδρος προσπάθησε να χτίσει νέες γέφυρες προς τη Δύση. Αναπάντεχη αυτή η θετική είδηση. Από ό,τι φαίνεται, η πίεση των Αμερικανών στην τουρκική κυβέρνηση λειτουργήσε θετικά για τη δική μας υπόθεση. Μην ξεχνάτε ότι οι Αμερικανοί πιέζουν για τον Αμερικανό πάστορα και με τους δασμούς που έχει επιβάλει ο Τραμπ στην Ερντογάν και την υποτίμηση της λίρας, οι οικονομικές πιέσεις είναι αφόρητες, άρα ο Τούρκος πρόεδρος προσπαθεί να χτίσει νέες γέφυρες προς τη Δύση. Δεν θέλει να δώσει τον πάστορα πολύ εύκολα. Ξεκινάει πρώτα από τις απλούστερες υποθέσεις, όπως είναι τα δύο δικά μας παιδιά, και από ό,τι φαίνεται, σε επόμενο στάδιο θα προχωρήσει στην απελευθέρωση και του Αμερικανού πάστορα. Εν πάση περιπτώσει, είναι μια πολύ θετική εξέλιξη. Είμαστε πολύ χαρούμενοι σήμερα που τέτοια μέρα γιορτινή τα παιδιά γυρίσαν στο σπίτι, στην πατρίδα, και νομίζω ότι είναι μια χρυσή ευκαιρία από εδώ και πέρα να προσπαθήσουμε να γυρίσουμε σελίδα σχέση μας με την τουρκική πλευρά. Ο κύριος Χατζηβασιλείου χαρακτήρισε θετική την εξέλιξη και πρόσθεσε: όπως υπογράμμισε ο αναπληρωτής γραμματέας Διεθνών Σχέσεων της Νέας Δημοκρατίας, στις τελευταίες ημέρες υπήρχε μια έντονη κινητικότητα, τονίζοντας πως δεν έκανε κάτι η ελληνική πλευρά. Κοιτάξτε, από ό,τι φαίνεται, στις τελευταίες ημέρες υπήρχε μια έντονη κινητικότητα. Δεν έκανε κάτι η δική μας πλευρά, για να είμαστε ειλικρινείς. Υπήρχε μια λίστα 15 ονομάτων Αμερικανών και Ευρωπαίων, μεταξύ αυτών και των δύο παιδιών μας, που είχε δοθεί από την κυβέρνηση Τραμπ στον Ερντογάν στη διαδικασία του παζαριού που προηγήθηκε. Άρα λοιπόν στην ουσία πίεσαν οι Αμερικάνοι για άλλες υποθέσεις και έτσι εμείς βγήκαμε ωφελημένοι. Το ερώτημα όμως που υπάρχει είναι ένα: τι ζητά ή τι θα ζητήσει ως αντάλλαγμα ο Τούρκος πρόεδρος από την ελληνική πλευρά? Ο κύριος Τάσος Χατζηβασιλείου δηλώνει τα εξής. Υπάρχει εδώ ένα ερωτηματικό. Επειδή ο Τούρκος πρόεδρος ποτέ δεν δίνει κάτι χωρίς αντάλλαγμα και χωρίς να είναι βέβαιος ότι θα κερδίσει, περιμένουμε από την κυβέρνηση να μας πει τι ακριβώς έχει συζητήσει με την τουρκική πλευρά. Ποια θα είναι, εν πάση περιπτώσει, τα αντίδωρα που θα κληθεί να καταβάλει η Ελλάδα για αυτή την πολύ γρήγορη και θετική εξέλιξη. Εάν πρόκειται για παραχωρήσεις ή για αλλαγές καθεστώτων στη Θράκη, όπως αφέθηκε να εννοηθεί από την κυβέρνηση το προηγούμενο διάστημα, καλά θα κάνει η κυβέρνηση να μας πει τι συζητά, τι σχεδιάζει και τι προτίθεται να κάνει. Διαφορετικά, μην βρεθούμε μπλεγμένοι με άλλες υποθέσεις, οι οποίες θα είναι πολύ πιο πολύπλοκες από αυτή που αντιμετωπίσαμε σήμερα.